Καλώς ήρθατε στο Beauty Sync. Το έξυπνο πρόγραμμα που κάνει την οργάνωση της επιχείρησής σας πιο απλή από ποτέ. Σχεδιασμένο ειδικά για Windows, το Beauty Sync σας προσφέρει έναν εύχριστο και σύγχρονο τρόπο διαχείρισης ραντεβού, πελατών και στατιστικών. Με καθαρό, φιλικό περιβάλλον και επαγγελματική εμφάνιση, μπορείτε να καταγράφετε κάθε επίσκεψη, να βλέπετε τις υπηρεσίες που προτιμούν οι πελάτες σας και να έχετε πλήρη εικόνα της επιχείρησης, ανά ημέρα, μήνα ή πελάτη. Η σύνδεση με το Google Calendar γίνεται με ένα μόνο κλικ. Όλα τα ραντεβού συγχρονίζονται αυτόματα, ώστε να μην χάνετε ποτέ κανένα ραντεβού, είτε βρίσκεστε στον υπολογιστή, είτε στο κινητό σας. Δημιουργήστε αναφορές, αποθηκεύστε στατιστικά ή εξάγετε την καρτέλα πελάτη σε PDF με το λογότυπό σας, εύκολα και γρήγορα. Το Beauty Sync δεν περιορίζεται μόνο σε κομμωτήρια, barbershop ή nail bars. Είναι ιδανικό και για αισθητικούς, μασέρ, γυμναστήρια ή οποιονδήποτε χώρο χρειάζεται σωστή διαχείριση ραντεβού και πελατολογίου. Απλό στη χρήση, αξιόπιστο και με διακριτική εμφάνιση, το Beauty Sync σας βοηθά να επικεντρωθείτε σε αυτό που έχει σημασία, τους πελάτες σας. Beauty Sync. Ο έξυπνος τρόπος να οργανώνεις την ομορφιά.